Γραφείο τελετών. Θα ήθελα να ρωτήσω για μια κάσα. Έχεις τη γαρίδα. Έχει τη γαρίδα. Ή βάλτε πλαστικό ψαράκι. Έδεπε πλαστικό ψαράκι. Κάντε casting. Κάντε στάνξινγκ. Από τέτοιο, από κορουμπιά έχεις. Από το μουνί της μάνας, το έχεις Τη μάνα ρε μαλάκα, γαμού του μουνί απ' τις κάσεις. Μη σμπίξω νεκροτάμπελο στο μουνί μαλάκα. Και θα έρθει και ο Σαμπανάτσοβιτς. Θα έρθει και ο Μπατσανάπουδης. Περίμενε, πες, περίμενε. Σαμπανάτσοβιτς. Μπατσανάπουδη. Ναι, οτέ. Για πιάστε εδώ σας παρακαλώ να πούμε το τηλέφωνο το άλλο. Εδώ για να μην κρυώνει ο κόλλος σας, να βάλετε κανιά λαμαρίνα. Έβαλε ο κόλλος σας, βάλετε και μια μαλαρίνα πάνω. Παρά, θα βγάλει τα αρχίδια μου να ακούστη. Και θα πάρτε, για να κουλήσουν καλά οι λαμαρίνες, θα βάλετε μαγνήτης. Βάλετε μαλαρίνες και η γαμνίτης απάνω. Τι να κάνεις βρε μαλάκα εσύ πούστη, αφού τράβα να γαμίσεις καμπιθαμένο μαλάκα. Μαγνήτες. Γαμνίτες, πολύ. Γαμού του μουνί απ' τις παράς, γαμού του μουνί απ' τις κάσεις. Πούστη μαλάκα, ζόμπι, ζόμπι. Γαμνητόφωνο. Μάγιο το φουνάρα. Βρε κόκα, μαλάκα, παράνομη ιούδη. Αργότερα και στερότερα και μετά. Σερίστερα και μετά. Έπατε και έβγατε. Έβγατε. Ξεπροστακιάσματα. Αμανακιάσματα. Και ανεβοκατεβάσματα. Αμαναφαντάσματα.